ταξιδεύω σε μια εξωτική παραλία με τυρκουάζ νερά. Η Βοηδοκυλιά είναι παραλία της Μεσσηνίας και θεωρείται από τις ομορφότερες της Μεσογείου. Πρόκειται για ένα φυσικό ημικύκλιο που νομίζεις πως έγινε με διαβήτη. Λευκή ψηλή άμμος απλώνεται σε όλη την παραλία. Στη βόρεια πλευρά της παραλίας βρίσκονται τα ερείπια θολωτού τάφου της Μικηναϊκής περίοδου. Εφάπτεται με τη λιμνοθάλασσα της Γιάλοβας, από την οποία χωρίζεται με μία λωρίδα αμόλουφων. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου. Είναι διάσημη κυρίως για το σχήμα της, που θυμίζει το γράμμα ωμέγα.